Πάμε λοιπόν άλλο ένα σοβαρό βίντεο σε αυτό το κανάλι, γιατί έχω ξανακάνει τέτοια βίντεο και βλέπω ότι έχετε κι εσείς άποψη πάνω σε τέτοια θέματα, οπότε θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας για το περιστατικό που θα μιλήσουμε σήμερα και συγκεκριμένα για τους ασυνείδητους οδηγούς στην Ελλάδα, οι οποίοι είναι άπειροι. Τώρα θα μου πεις, Κούλη, γιατί μιλάς για αυτό το πράγμα, πώς σου ήρθε, πώς μου ήρθε? Πήγα να μας πατήσουν, γι' αυτό μου ήρθε. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο λοιπόν είχα πάει προς βουλιαγμένη μεριά. Ξέρετε, σε αυτή τη μεγάλη τηλεοφόρο που κάνουν κόντρες όλη την ώρα και η αστυνομία δεν κάνει τίποτα. Εκεί ακριβώς. Είχα πάει μια επίσκεψη τέλος πάντων σε ένα συγγενικό σπίτι και λέμε μετά δεν πάμε για ένα καφέ εκεί πέρα στην περιοχή που είναι ωραία. Και είμαστε τώρα περάσουμε τη λεωφόρο. Μια μεγάλη λεωφόρο, αλλά είμαστε στο σημείο που έχει διάβαση και φανάρι. Ανάβει λοιπόν το φανάρι πράσινο για τους πεζούς, κόκκινο για τα αμάξια. Έχουν σταματήσει όλα τα αμάξια. Πάμε να περάσουμε και σκάει ένα τυπάς με μια μηχανή τώρα. Δεν ξέρω από μηχανές, αλλά πήγαινε πολύ γρήγορα απλά, εντάξει. Ούτε που τον είδαμε. Και πέρασε ούτε καν το δε το κόκκινο, ρε. Πέρασε, τι να σου πω. Δεν προλάβαινε κιόλας να πατήσει φρένο, ήταν κάπως αποστροφή ερχόταν αυτός. Και έτσι όπως έτρεχε, αν πάταγε φρένο, θα εκτοξευόταν. Και το πέρασε, κατάλαβες. Δηλαδή εκεί πέρα, αν κάποιος δεν έχει το νου του, ή αν ήταν μια γιαγιά, πες και στη διάβαση ήδη πάνω και πέρναγε, είχε φύγει άκλαυτος όποιος ήσουν πάνω στη διάβαση. Και ο Χάλκ να ήταν, θα τον έπαιρνε μαζί, έτσι όπως έτρεχε ο τύπος. Και μάλιστα πήγαμε να περάσουμε, ήμουνα με τη Δέσποινα, και επειδή ήμασταν με συγγενικά πρόσωπα που μένουν εκεί πέρα, οπότε ξέρουν πώς τρέχουν, γιατί εγώ δεν ήξερα να σου πω ακριβώς την περιοχή. Μου λένε περίμενε, μην περάσεις ακόμα. Λες και το ξέρανε ήτανε. Πέρα από αυτό το περιστατικό όμως, γενικά και εγώ όταν βγαίνω και οδηγάω στον δρόμο είμαι πολύ προσεκτικός, ωραία, γιατί ξέρω ότι πάντα θα υπάρχουν, τώρα δεν θέλω να τους χαρακτηρίσω, αλλά υπάρχουν αυτοί οι οδηγοί που ρε παιδί μου πήραν το δίπλωμα νύχτα, πώς να το πούμε. Τη μία θα μου τύχει μηχανάκι να πάει να με προσπεράσει από δεξιά, ενώ έχω ανάψει φλάς και θέλω να στρίψω δεξιά και είμαι στη σωστή μεριά. Πάω να χωθεί έτσι, να περάσει, αφού θα στρίψω βρε Χριστιανέ μου και πού πας από τα δεξιά. Σε κάτι κεντρικούς, σε άλλα σημεία που θες να βγεις από το στενό να στρίψεις σαν άνθρωπος και έχει πάει ο άλλος με ένα βανάκι και έχει παρκάρει πάνω στη γωνία και δεν βλέπεις τι σου γίνεται, δεν μπορείς να περάσεις. Κάνεις το σταυρό σου και βγαίνεις. Το παίζεις κοροναγράμματα κάθε φορά. Άλλος τρέχει παραπάνω από το όριο, στρίβει χωρίς να ψηφλάς, χωρίς τίποτα, πατάει φρένο και στρίβει. Προσωπικά κρατάω πάντα αποστάσεις αρκετά μεγάλες από τους μπροστινούς, γι' αυτό το λόγο, γιατί υπάρχουν κάτι τέτοιοι και δεν θέλω και να φταίει αυτός και να τον πληρώσω επειδή έπεσα εγώ από πίσω του. Γενικά έχουν πάει πολλές φορές να με πατήσουν, έχουν πάει πολλές φορές να με τρακάρουν, όπως και όλους όσους οδηγάτε ή αν δεν οδηγάτε είσαστε σε κάποιο αμάξι ενός ανθρώπου που οδηγάει και πάτε μαζί κάπου, σίγουρα σας έχει τύχει σε όλους μια τέτοια περίπτωση. Και απλά δεν καταλαβαίνω ειλικρινά πόσο μυαλό θέλει για να καταλάβεις ότι αυτό το όχημα που οδηγάς, είτε είναι μηχανή είτε είναι αμάξι, είναι ένας τρόπος να σκοτώσεις κάποιον. Άμα το πάρεις και δεν ξέρεις τι κάνεις, είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος να σκοτώσεις οποιονδήποτε. Και δεν μιλάω για αυτούς που. Κι εγώ έχω αφαιρεθεί και έχω κάνει μια-δυο βλακίες κάποια στιγμή. Το κατάλαβα όμως. Εγώ μιλάω για τους άλλους που τρέχουν επίτηδες. Λένε κάτσε το πατήσω να δεις πώς πάει. Ή που κάνουν κόντρες. Ή που περνάνε έτσι τα κόκκινα. Δηλαδή πριν το κάνεις αυτό, κάτσε και σκέψου. Εκτός από το ότι θα πεθάνω εγώ άμα κάνω την παραμικρή βλακεία. Γιατί ο άλλος σου λέει ξέρω να οδηγάω. Ναι, ξέρεις να οδηγάς. Όμως άμα σου φύγει το τιμόνι, γίνει κάτι. Ή τρέχεις, ας πούμε. Πας και κάνεις κόντρα με αμάξι και σου σκάει ένα λάστιχο, χτύπα ξύλο, ξέρω εγώ. Και εσύ τρέχεις με 200. Τι θα κάνεις εκεί πέρα? Ή έχει λάδι ο δρόμος και δεν το βλέπεις έτσι όπως τρέχεις, πάω το δεις. Γενικά ξυπνάτε λίγο. Δεν είναι μόνο το πόσο καλά ξέρετε να οδηγάτε εσείς. Είναι και το τι θα σου τύχει. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που πας να περάσεις μονόδρομο και κοιτάς και από τις δύο πλευρές. Γιατί όλοι μπαίνουν ανάποδα. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς που βλέπετε είστε ανήλικοι ακόμα, αλλά επειδή κάποια στιγμή θα πάρετε δίπλωμα, δεν είναι ότι δεν θα πάρετε, τα λέω από τώρα εγώ να τα ακούτε. Και αν τυχαίνει και βλέπει κάποιος, επειδή είναι πιο σοβαρό το βίντεο αυτό και οδηγάει, ας έχει λίγο το μυαλό του παραπάνω όταν οδηγάει. Δεν χρειάζεται να είσαι με το κινητό εδώ πέρα να μιλάς. Αν θες να μιλήσεις, βάλτε μια ανοιχτή ακρόαση, μίλα. Ή σκέψου ότι αν θες να πας να τρακάρεις και να σκοτωθείς, τουλάχιστον κάντο μόνος σου και μην πάρεις το λαιμό σου κάποιον άλλον. Ακούω άλλους που γκρινιάζουν για τις κάμερες που θέλουν να βάλουν στα φανάρια για να βλέπουν ποιος περνάει με κόκκινο και ποιος όχι. Και λένε ότι το κάνουν για να μας γράφουν πρόστιμα και να μας παίρνουν τα λεφτά. Να σου πω κάτι. Θα το σκεφτόμουν έτσι, άμα οι οδηγοί στην Ελλάδα ήταν σωστοί. Από τη στιγμή που βλέπω κάθε μέρα που θα βγω έξω, κάθε μέρα κάποιος θα κάνει μια χοντρίβλα και θα περάσει ένα κόκκινο, θα περάσει ένα stop. Από τη στιγμή που γίνονται αυτά, είμαι σε φάση άντε να μπουν κάμερες παντού στα φανάρια. Εγώ απορώ γιατί το έχουν καθυστερήσει τόσο πολύ και ειδικά σε περιοχές όπως οι βουλιαγμένοι που κάνουν κόντρες και τρέχουν και κάνουν και δείχνουν.
Εκεί σε τέτοια σημεία θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε κάμερα ανά κάποια μέτρα, να δεις για πότε θα σταματήσουν όλα αυτά. Και όχι μόνο κάμερα, και το άλλο, πώς λέγεται, είναι ένα. Δεν ξέρω τώρα κι εγώ, γιατί δεν είμαι σχετικός με τα αμάξια πάρα πολύ. Απλά οδηγάω, πάω εκεί που θέλω και δεν ασχολούμαι ούτε να φτιάξω το ένα, να φτιάξω το άλλο. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα από αγώνες, από δρόμους, από αυτά. Μόνο την οδήγηση κοιτάω για να πάω από το ένα μέρος στο άλλο. Να πάω κομπλέ και αυτό. Γι' αυτό λέω δεν ξέρω πώς λέγεται. Που βάζουν στους δρόμους ένα πράγμα, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι αυτό. Που είναι επίτηδες εκεί για να σε κάνει να κόψεις ταχύτητα. Γιατί όταν το δεις αυτό και συνεχίζεις να τρέχεις με 200, θα φύγεις. Είναι κάτι ειδικά τώρα αυτά, δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Θα έπρεπε να βάζουν τέτοια. Και ήθελα να πω ότι η οδήγηση έχει να κάνει και πάρα πολύ με την ψυχολογία. Δηλαδή, αν ο άλλος κάνει τέτοια πράγματα, τρέχει έτσι κτλ., σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά στην ψυχολογία του. Δεν είναι απλά ότι θέλει να τρέξει χωρίς λόγο. Κάτι δεν πάει καλά. Κάτι άλλο που θα ήθελα να γίνεται είναι ένα ψυχολογικό τεστ κάθε φορά που πάει να δώσει κάποιος δίπλωμα. Ναι, να περάσει έναν ψυχολόγο, να δει αν είσαι κατάλληλος για να οδηγήσεις. Όπως είπα και πριν, η οδήγηση είναι κάτι που μπορείς ακόμα και να πάρεις στο λαιμό σου άτομα που δεν φταίνε. Ή τον εαυτό σου. Οπότε πιστεύω θα έπρεπε να υπάρχει ένα τεστ για να δει αυτός που να σου δώσει το δίπλωμα άμα είσαι κατάλληλος. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί ακατάλληλοι με προβλήματα ψυχολογικά που επειδή τρώγανε bullying μικροί, τώρα τους βγαίνει να το παίξουν μαγιά και να τρέχουν με 250. Νομίζω πως το τελευταίο δίμηνο δεν υπάρχει μέρα να έχω οδηγήσει και να μην έχω νευριάσει. Να μην έχω βρήσει κάποιον. Δεν γίνεται πλέον να βγεις και να μην νευριάσεις όταν οδηγάς. Τόσα πράγματα που συμβαίνουν. Και είναι και ένα άλλο θέμα με τους δρόμους έτσι όπως τους έχουν κάνει, που εκεί δεν φταίνουν οι οδηγοί, φταίνουν αυτοί που φτιάξαν τους δρόμους. Έχουν βάλει κάτι διασταυρώσεις με 85 στενά, ξέρω εγώ, και 85 μεριές να πας. Και άμα δεν είσαι από την περιοχή, χάνεσαι. Λες τώρα από πού πρέπει να πάω. Και μπορεί πολύ εύκολα να γίνει βλακεία. Συγκεκριμένα στον Πειραιά είναι μια λεωφόρος που έχει δεν ξέρω κι εγώ πόσες μεριές. Σε μια φάση ενώνονται, ξέρω εγώ, 6 διαφορετικοί δρόμοι. Και κάθε φορά που παίρνω από εκεί, πάντα κάποιος πάει να τρακάρει. Πάντα. Κολλάνε, κίνηση, κόρνες. Δηλαδή, ποιος σκέφτηκε να φτιάξει τους δρόμους με αυτόν τον τρόπο. Ευτυχώς τυχερός είμαι, live ατύχημα, έχω δει μόνο μία φορά. Και αυτός που τράκαρε ήταν πολύ κολόφαρδος και δεν έπαθε τίποτα, ενώ πετάχτηκε στον αέρα με τη μηχανή μαζί και απλά σηκώθηκε και είχε μια γρατζουνιά στο πόδι του. Ελπίζω να μην χρειαστεί να δω και ποτέ, δεν είναι κάτι που θα ήθελα. Επομένως, αν είστε αυτοί που οδηγάτε, απλά να έχετε μυαλό στο κεφάλι σας και όχι σκατά. Και άμα είστε αυτοί που δεν οδηγάτε και είστε πεζός, να προσέχετε πού περνάτε, πότε περνάτε, να κοιτάτε πολλές φορές να είστε σίγουροι το δρόμο για το πού θα περάσετε, μην πηγαίνετε από επικίνδυνα μέρη που ξέρετε ότι τρέχουνε. Άμα είστε συνοδηγός, να ξέρετε ότι δεν θα μπαίνετε στο αμάξι φίλου ή ανθρώπου που έχει πιει ή που ξέρετε ότι έχει σκατά στο κεφάλι που είπα και νωρίτερα και τρέχει. Εγώ πρόσφατα έκανα αυτό το λάθος κιόλας. Μπήκα στο αμάξι ενός γνωστού που λέγαμε να πάμε μια βόλτα, ξέρω το βράδυ. Δεν είχα ξαναμπεί στο αμάξι του. Και ο τύπος από εκεί πέρα έτσι βουλιαγμένη μας είχε πάει και είναι και σχετικά νέος οδηγός, δηλαδή νομίζω ούτε χρόνο δεν οδηγάει. Και είχε ένα αμάξι γρήγορο και πριν πω λέω δεν θα τρέχεις και κάτι λέγανε εκεί πράγμα κοροϊδεύανε, εγώ λέω εντάξει δεν θα τρέχει. Και δεν είναι ότι έτρεχε, δεν ήξερα να οδηγάει ρε ο τύπος. Πήγαινε, άλλαζε λωρίδες έτσι. Λίγο να του φεύγει το τιμόνι εκεί πέρα, είχε του πάρει τα αμάξι, είχε φύγει και είχα μπει στο αμάξι και έκανα το σταυρό μου, έλεγα τώρα είναι η τελευταία μου βόλτα αυτή. Ας πούμε εγώ στο αμάξι αυτού του παιδιού δεν θα ξαναμπω ποτέ. Όχι γιατί με χέστης, γιατί απλά είμαι έξυπνος. Άμα είσαι έξυπνος κι εσύ, μην μπαίνεις σε αμάξια ανθρώπων που οδηγάνε με αυτόν τον τρόπο. Και άμα θες τη ζωή σου. Γιατί υπάρχει το κλασικό που λένε όλοι, έλα μωρέ σε μένα θα τύχει. Ναι, θα σου τύχει. Σε τόσους συμβαίνει. Αν είστε πιο μικροί, μπορεί να μην έχετε τύχει να πάτε ποτέ στα επίγοντα στο νοσοκομείο. Το τελευταίο διάστημα χρειάστηκε να πάω πολλές φορές στα επίγοντα για διάφορους λόγους, όχι δικούς μου, για συγγενικούς ανθρώπους. Και ερχόταν το ένα στενοφόρο πίσω από το άλλο από τροχαία ατυχήματα. Και βγαίναν άνθρωποι μέσα στα αίματα, με γύψους, με το ένα με το άλλο, λιπόθυμοι άλλοι. Όλοι από ατυχήματα και όλοι νέοι, δηλαδή από 16 χωρίς δίπλωμα μέχρι 25-30. Και αν δεν κάνω λάθος στατιστικά, νομίζω στην Ελλάδα είμαστε η δεύτερη, η τρίτη ευρωπαϊκή χώρα με τα περισσότερα τροχαία ατυχήματα και δυστυχήματα. Δεν θέλω να κάνω παραπληροφόρηση, αλλά νομίζω λέω, δεν παίρνω και όρκο. Όμως είμαστε κάπου πολύ ψηλά στην κατάταξη. Και αφού τώρα έπιασα και το χωρίς δίπλωμα, ας μιλήσουμε και για τους γονείς 2 λεπτάκια. Εσείς οι γονείς που είτε αφήνετε τα παιδιά σας, είτε το κάνουν χωρίς το ξέρετε
και παίρνουν, πάει, ξέρω εγώ, το 16χρονο και παίρνουν το αμάξι του μπαμπά, χωρίς το ξέρει ο πατέρας του, ή του το έχει δώσει, χωρίς δίπλωμα και το αφήνει να βγει έξω. Τώρα τι να πω γι' αυτό. Έπιασα το θέμα αυτό και δεν ξέρω όντως τι να πω, γιατί δεν υπάρχουν λόγια. Μόνο να κράξω θα μπορούσα αυτούς τους γονείς. Γιατί πρώτον, άμα είσαι γονέας που αφήνεις το παιδί σου να οδηγήσει χωρίς δίπλωμα να είναι 16 χρονών και το κεφάλι του ακόμα δεν ξέρει να σκέφτεται σωστά, είσαι απλά δολοφόνος. Και αν το παιδί σου παίρνει το αμάξι χωρίς εσύ να το ξέρεις, δεν είσαι για γονέας, δεν κάνεις. Είσαι ακατάλληλος. Συν ότι θα έπρεπε όλοι οι γονείς να περνάνε στα παιδιά τους όταν κοντεύουν να ενηλικιωθούν για να πάρουν δίπλωμα αυτή την νοοτροπία του να μην τρέχεις, να μην κάνεις, να μην δείχνεις. Πραγματικά δυσκολεύομαι να μπω στο μυαλό αυτών των ανθρώπων που τρέχουν έτσι στον δρόμο, γιατί δεν είμαι από αυτούς. Και δεν μου βγάζει κανένα νόημα, καμιά λογική στο κεφάλι μου να το κάνω αυτό, κατάλαβες. Ουσιαστικά, στη ζωή όλα έχουν ένα ρίσκο θνησιμότητας. Από το να περπατάς απλά στον δρόμο μπορεί να σου πέσει μια γλάστρα στο κεφάλι από ένα μπαλκόνι, μέχρι το να σε πατήσει ένα αμάξι ή να πάθεις έμφραγμα και να πεθάνεις. Δηλαδή, ό,τι και να κάνεις αυτή τη ζωή έχει ένα ρίσκο. Θα μου πεις αυτό το ρίσκο μπορεί να είναι 0,00001% να μου πέσει μια γλάστρα στο κεφάλι. Ναι, ωραία, αφού είναι τόσο λίγο το ρίσκο αυτό. Εσύ δηλαδή, γιατί να θες να πας να το αυξήσεις στο 10, στο 20% τρέχοντας μέσα σε ένα αμάξι ή μια μηχανή. Ακόμα χειρότερα. Ουσιαστικά, μην κάθεστε και σκέφτεστε την πράξη σαν πράξη ότι τρέχω με το αμάξι. Σκέψου τις πιθανότητες που έχεις ότι τις αυξάνεις δραματικά στο να πάθεις κάτι κακό. Τέλος πάντων, αυτά είχα να πω. Ελπίζω έστω και ένας που να οδηγάει ή να οδηγήσει και να τον απέτρεψε από το να κάνει αυτό που μόλις συζήταγα στο βίντεο. Εγώ θα είμαι χαρούμενος άμα γίνει κάτι τέτοιο. Που και που θα μιλάω για τέτοια σοβαρά θέματα, ανάλογα με τι μου συμβαίνει κάθε μέρα. Έτσι, μου συνέβη αυτό, οπότε μου ήρθε να το πω σε βίντεο. Εφόσον υπάρχετε εδώ πέρα κάποια άτομα και τα ακούτε αυτά, γιατί να μην πω την εμπειρία που έζησα και τη γνώμη μου πάνω σε αυτό το θέμα. Ελπίζω το επόμενο vlog να είναι βόλτα και να μην είναι πάλι σοβαρό θέμα. Γιατί δεν θέλω να λέω μόνο να κάνουμε το κανάλι μόνο σοβαρό. Να έχουμε και vlogάκια κτλ. Γι' αυτό κάντε και ένα subscribe, like και δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο που έχω στο κανάλι αυτό και τα λέμε.